Αντρέα, και εσύ δώσε, και εσύ δώσε. Νίκο, κάνε πίσω. Πίσω κάνει. Εδώ μόνο του δεν μπορεί να βγει. Έκατσε. Εντελώς. Σήμερα η μαλακία πάει σύννεφο. Μπράβο, σύννεφο. Σιγά σιγά, Νίκο. Ωραία. Μπράβο. Στον εργάτη βάλτο ρε. Στον εργάτη ρε. Έλα. Στον εργάτη ρε. Α, να δανείζω, όχι, όχι, μην τον βάζεις. Θα το βάζεις στον εργάτη και τραβήξω.